Καλησπέρα σε όλους από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Εύχομαι να είστε καλά. Η Ευρώπη κοιμάται λοιπόν τον ύπνο του δικαίου. Δείτε αυτή την εκπομπή ολόκληρη. Σας αφορά, μας αφορά ως Έλληνες και ως Ευρωπαίους. Και φυσικά όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή. Είναι άκρως ενδιαφέρουσα. Φυσικά οι φίλοι του καναλιού να κάνουν ένα like και να χτυπήσουν το καμπανάκι τους. Πρόσφατα σας είχα πει ότι θα μιλήσουμε για τη Γερμανία. Ειδικά για τους φίλους μας από τη Γερμανία, οι οποίοι φίλοι μας από τη Γερμανία μου στέλνουν άκρως ανησυχητικά μηνύματα και μου λένε ότι στη Γερμανία γίνεται πραγματικά ένας κακός χαμός, αλλά η τηλεόραση αποφασίζει να δείχνει άλλα ντάλλον παπαντάλλον, δηλαδή ουσιαστικά σχεδόν τίποτα από αυτά που έχουν πραγματικά σημασία. Και τι εννοώ? Τσετσένος, προσέξτε, Τσετσένος. Ούτε Γερμανός, ούτε Άγγλος, ούτε Γάλλος, ούτε Έλληνας. Τσετσένος. Δράστης 64 αξιόπινων ποινικών πράξεων. Το νούμερο το είχα τονίσει και σε άλλες μου εκπομπές. Θα το τονίσω και σήμερα για ακόμα μια φορά. Δράστης 64 αξιόπινων ποινικών παραβάσεων επί γερμανικού εδάφους. Τσετσένος. Τι πιστεύετε ότι κατάφερε η γερμανική κυβέρνηση να κάνει? Τι πιστεύετε? Προσπάθησε με κάποιον τρόπο να τον περιορίσει? Προσπάθησε. Προσπάθησε να τον απελάσει πίσω στην Τσετσενία? Προσπάθησε. Ξέρετε και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Κανένα. Παρακολουθούσα με πάρα πολύ ενδιαφέρον το εν λόγω ντοκιμαντέρ, πάντα φυσικά στην γλώσσα την γερμανική. Αυτά στην Ελλάδα δεν παίζουν, έτσι, για να μην ξέρει ο κόσμος τι συμβαίνει στην υπόλοιπη Ευρώπη. Λοιπόν, και μου κάνει τόσο μεγάλη εντύπωση μία αστυνομικός, η οποία λέει ότι έχω κάνει τόσες πολλές προσπάθειες με τα δικαστήρια και τους εισαγγελείς να τον διώξουμε από τη χώρα, που κάποια στιγμή μου παραδέχτηκαν μέχρι και οι ίδιοι οι δικαστές ότι πολύ ευχαρίστως θα θέλαμε να τον απελάσουμε από τη χώρα, αλλά δεν υπάρχει το νομικό πλαίσιο. Τα ακούτε αυτά, φίλοι μου? Τα ακούτε αυτά? Αν τα ακούτε, κοινοποιήστε τα. Γιατί τα ίδια ακριβώς περίπου συμβαίνουν και στη χώρα μας, και σε λίγο θα σας πω τι συμβαίνει και στη χώρα μας. Κάντε λίγη υπομονή. Οπότε έχουμε και λέμε, εάν κάποιος, μια καλησπέρα στους φίλους του live chat, εάν κάποιος έκανε όχι 64 ποινικά αδικήματα στη Ρωσία, σε ρωσικό έδαφος, και ήταν ας πούμε Έλληνας, Βούλγαρος, Γερμανός, για να καταλάβετε μερικοί φιλορώσοι πόσο μαλάκες είστε, γιατί είστε μαλάκες. Μερικοί φιλορώσοι πόσο μαλάκες είστε. Αν το ίδιο πράγμα, γιατί είστε μαλάκες και χαίρομαι που το λέω, το έκανε Ευρωπαίος, Έλληνας, Ολλανδός, Αυστριακός, σε ρωσικό έδαφος, για να καταλάβετε τι ανωτερότητα έχει ο ευρωπαϊκός πολιτισμός από τον ρωσικό πολιτισμό, που οι Ρωμιοί μου τον υπερασπίζονται κιόλας. Λοιπόν, τι θα τον έκαναν οι Ρώσοι? Τι θα τον έκαναν οι Ρώσοι αν έκανε όχι 64 ποινικά αδικήματα επί τσετσένικου ή ρωσικού εδάφους? 3 θα σου πω εγώ. 3. Και είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι από αυτούς τους κουραμπιέδες που με κράζουν, γιατί κουραμπιέδες είναι, θα βάλουν την ουρίτσα πάλι στα πόδια και ή θα με βρίσουν ή θα με κράξουν και θα φάνε μπαν, το πιο πιθανό, ή θα λακίσουν και δεν θα έχουν να πούν τίποτα οι κότες. Γιατί κότες είναι. Πέραν το ότι είναι αμόρφωτοι, αγράμματοι, ανιστόρητοι και δεν έχουν ιδέα περί επικαιρότητας, έχουν και το θράσος να μιλήσουν κιόλας πολλές φορές. Να μιλήσεις, τι να πεις ρε μαλάκα? Τι να πεις? Όταν δεν μπορείς να απαντήσεις σε αυτό που σου λέω, ότι αν αυτός ο Τσετσένος το έκανε το ίδιο αυτό
αν στη θέση λοιπόν του Τσετσένου βρισκόταν π.χ. ένας Έλληνας και τα κάνει αυτά στη Ρωσία, οι Ρώσοι ή θα τον είχαν στείλει σε Σιβηρία στα Γκούλακ να δουλεύει εφόρου ζωής και οι συγγενείς του και οι γονείς του ακόμα μέχρι σήμερα θα τον έψαχναν. Βλέπε λοιπόν τεράστιος ρωσικός πολιτισμός, τεράστια ρωσική κουλτούρα. Και φυσικά από την άλλη καταλαβαίνουμε για ακόμα μια φορά πόσο στολισμένη είναι η Ευρώπη μας, γιατί είναι η δική μας η Ευρώπη, με τα ελληνικά τα ιδεώδη, τα οποία δεν είναι ρώσικα ούτε αμερικάνικα, είναι ελληνικά ιδεώδη. Και ακριβώς αυτά τα ελληνικά τα ιδεώδη ήταν που βοήθησαν να εμποτιστεί η Ευρωπαϊκή Ένωση με ανθρωπιστικά χαρακτηριστικά, παρακαλώ. Και ακριβώς επειδή είμαστε άνθρωποι, προσέξτε και αυτό τώρα, το οποίο ήρθε ως καμπανάκι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί λέει ότι κάνουν οι Έλληνες pushbacks. Ξέρουμε όλοι αυτά τα pushbacks, επαναπροωθήσεις στο Αιγαίο. Γνώμη μου και άποψή μου είναι ότι ακόμα και αν μερικοί ενοχληθούν από αυτό, αν συμβαίνουν pushbacks, θα το θέσω έξυπνα, κάτι πρέπει να υπάρχει, κάτι πρέπει να παίζεται για να γίνονται αυτά τα pushbacks. Κάποια απειλή, όλο και κάποια απειλή θα πρέπει να υπάρχει. Τι πιστεύετε εσείς για όλα αυτά? Δύσκολο το ζήτημα αυτό, των pushbacks, των λεγόμενων επαναπροωθήσεων. Κι όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση έστειλε καμπανάκι και δικαίωσε μια κυρία με 20.000 ευρώ, η οποία ισχυρίστηκε ότι κρατήθηκε παρανόμως και ότι ήταν θύμα pushback από την Ελλάδα στην Τουρκία, και μάλιστα λέει είχε και ένα βίντεο όπου έδειξε ότι όντως βρισκόταν σε ελληνικό έδαφος. Συγχαρητήρια. Μπράβο κυρία μου, εγώ δεν θα πω τίποτα. Καλά κάνατε. Πολύ καλά κάνατε και πολύ καλά κάνατε φυσικά που μπήκατε σε αυτήν την νομική διαδικασία, μιας και υπάρχουν νόμοι οι οποίοι στηρίζονται στο ανθρωπιστικό δικαίωμα. Για άλλη μια φορά λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχει από πίσω η ελληνική αρχή, ότι όλοι οι άνθρωποι είναι ίσοι απέναντι στον νόμο ή θα πρέπει να είναι ίσοι. Έτσι τουλάχιστον τα βλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως καταλαβαίνετε. Άρα θα έπρεπε να υπάρχουν ή όχι pushbacks? Δεν θέλω να το απαντήσω αυτό ζωντανά. Εγώ το μόνο που θα πω, γιατί θέλω να φερθώ έξυπνα, είναι ότι για να υπάρχουν ή για να μην υπάρχουν pushbacks, όλο κάτι θα συμβαίνει. Βλέπε π.χ. την κατάσταση στη Γερμανία, η οποία έχει ξεφύγει και είναι άκρος τραγική. Τη Φραγκφούρτη τη χαρακτηρίζουν Frankfurt οι Γερμανοί. Τη Φραγκφούρτη. Εσείς που είστε Γερμανία, κοινοποιήστε αυτό το βίντεο, οι φίλοι μου στη Γερμανία. Εντάξει, αλλά ως Deutschland. Λοιπόν, τη Φραγκφούρτη τη λένε Frankfurt η Γερμανία. Γιατί τη λένε Frankfurt? Γιατί έχουν βάλει πλέον μία πινακίδα, και μάλιστα αυτή η πινακίδα λέει, έχει πιάσει τόπο, ότι από τις 22.00 μέχρι τις 07.08 ή μέχρι τις 10 το πρωί, πόσο είναι, δεν θυμάμαι πόσο είναι, απαγορεύεται να οπλοφορείς και να έχεις μαχαίρια. Και λέει αυτή η Γερμανίδα, das ist Frankfurt, αυτή λέει δεν είναι Φραγκφούρτη, κάνει ένα λογοπαίγνιο και λέει ότι αυτή η πόλη είναι άρρωστη. Λοιπόν, την ονομάζει Frankfurt γιατί krank στα γερμανικά σημαίνει άρρωστος. Και γιατί λοιπόν είναι άρρωστη αυτή η κατάσταση? Γιατί σου λέει θα κυκλοφορείς μόνο τις επόμενες ώρες από αυτές που αναγράφονται στην ταμπέλα, ότι βάσει αυτές τις ώρες δεν θα κυκλοφοράς. Γιατί υπάρχει ενδεχόμενο να βρεις κάποιον μπροστά σου ο οποίος οπλοφορεί. Είναι Σύριο, Ιράκινο τέτοιο ή κάτι άλλο. Μπορεί να είναι και από την Αφρική, μπορεί να είναι και Ευρωπαίος, μπορεί να είναι και Γερμανός, μπορεί να είναι και Έλληνας, μπορεί να είναι και Τούρκος, μπορεί να είναι και Πόλωνος, και να σε πάρει τα εντόστια. Σόλιγγεν, αλλιώς. Θα σε κάνει Σόλιγγεν. Και θα είναι και η τελευταία φορά που περπάτησε στην Frankfurt. Γιατί βρέθηκε ο Αλή Αχμέτ Νουρί να σε κάνει Σόλιγγεν. Καταλαβαίνεις λοιπόν τώρα τι γίνεται, φίλε μου, στη Γερμανία και τι γίνεται στην Ευρώπη.
Και όσο κι αν εγώ τα λέω, χαχαχαχουχου, γιατί χρειάζεται γι' αυτό λίγο να χαλαρώσουμε, όσο κι αν φαίνεται κάπως αστείο και πολλές φορές μάλιστα γελίο, που οι Γερμανοί λένε τη Φραγκφούρτη Frankfurt, δηλαδή άρρωστη πλέον πόλη, και εφόσον έχουμε όλα αυτά τα προβλήματα στην καρδιά της Ευρώπης και τα οικονομικά, και επειδή υπάρχει και αυτή η κατολίσθηση η οικονομική, και μερικοί πανηγυρίζουν. Πανηγυρίζετε μερικοί, ρε μαλάκες. Πανηγυρίζετε που πέφτει η οικονομία της Γερμανίας και της Γαλλίας. Bad news for Europe, που λένε και οι Αμερικάνοι. Αυτά είναι πάρα πολύ άσχημα νέα για την Ευρώπη και για την Ελλάδα κατ' επέκταση, εννοείται. Πού είναι το καλό σε αυτό το πράγμα? Τι πιστεύετε? Πουθενά. Μόνο πράσινα. Σχόλιο από έναν φίλο στο κανάλι. Το Βερολίνο ακόμα χειρότερα. Εννοείται πως είναι ακόμα χειρότερα και το Βερολίνο. Καρφιτσώνω το σχόλιο σου στα σχόλια τέραν πάνω. Εννοείται πως είναι ακόμα χειρότερο το Βερολίνο. Γίνεται πραγματικά ένας κακός χαμός. Και αυτό που με εντυπωσιάζει, επαναλαμβάνω, είναι ότι στα συστημικά ΜΜΕ εδώ πέρα, μετά σου λέει ο άλλος, γιατί να υπάρχουν YouTubers? Μια χαρά κάνουμε τη δουλειά μας εμείς οι YouTubers. Εσείς να το βουλώνετε, λοιπόν. Μια χαρά κάνουμε τη δουλειά μας. Γιατί τα συστημικά αυτά που αναφέρω, ή τουλάχιστον τα πιο πολλά εδώ πέρα, δεν τα αναφέρουν οι άλλοι. Τι μου γράφει η Λίτσα? Εδώ, Γιάννη μου, πλέον οι ξένοι έχουν περισσότερα δικαιώματα παρά οι Γερμανοί, δυστυχώς. Και αυτό που το γράφει τώρα η Λίτσα. Και ακριβώς το ίδιο, τα ίδια σχόλια και τους ίδιους φόβους έχουν μοιραστεί κατά καιρούς και άλλοι φίλοι από τη Γερμανία, οι οποίοι απορούν και λένε, είναι δυνατόν η Γερμανία να έχει καταντήσει τόσο χάλια? Η Γερμανία. Κάντε εγγραφή το βράδυ, mind you, το βράδυ θα μιλήσουμε για τους χριστιανούς σιωνιστές. Γιατί όλα αυτά που βιώνουμε σήμερα στην Ευρώπη δεν γίνεται. Από κάπου πρέπει να έχουν ξεκινήσει. Έτσι δεν είναι? Κάπου πρέπει να υπάρχει η μήτρα του κακού. Χριστιανοί σιωνιστές, λοιπόν, σήμερα το βράδυ 11 και 4. 45 λεπτά πριν τα μεσανύχτα, ώρα Ελλάδος, το τονίζω, ώρα Ελλάδος, 10 και 4 γερμανική ώρα, για τους φίλους της Γερμανίας. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για τους χριστιανούς σιωνιστές. Και έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα και φυσικά θα με ακούσετε να λέω καμιά 200 φορές. Άλλο Εβραίος, άλλο σιωνιστής. Άλλο Εβραίος, άλλο σιωνιστής. Και θα το πω και το βράδυ. Έτσι θα ξεκινήσει και η εκπομπή. Άλλο Εβραίος, άλλο σιωνιστής. Καμία σχέση δεν έχει ο Ιουδαϊσμός με το σιωνισμό, που τον έχουν καπηλευτεί κάποιοι. Οπότε σας περιμένω και το βράδυ. Πριν φύγετε, κάντε like, αφήστε μου σχόλιο για όλα αυτά τα οποία έχω θέσει επιτάπητος στη σημερινή εκπομπή. Εγγραφείτε στο κανάλι, like, κοινοποιήστε σε φίλους σας με το βελάκι που είναι κάτω από το βίντεο και φυσικά ρίξτε μια ματιά στα σχόλια από κάτω. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. 23 και 15 σήμερα